Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Καστανάς και ασχολούμαι με το χώρο της πυγμαχίας τα τελευταία 2 χρόνια. Αυτό που με έκανε να το αγαπήσω είναι το πώς λειτουργήσε σαν ψυχολόγος για μένα και με βοήθησε να βρω τις ισορροπίες στη ζωή μου. Ως τώρα, η πιο σημαντική εμπειρία στην καριέρα μου ήταν ο πρώτος μου αγώνας, το συναίσθημα και πριν τον αγώνα και κατά τη διάρκεια αλλά και μετά. Ήταν κάτι το οποίο δεν θα άλλαζε με τίποτα. Για να φτάσει κάποιος στο όνειρό του, σίγουρα χρειάζεται πειθαρχία, αλλά θεωρώ πως το πιο σημαντικό είναι να δουλεύεις πάρα πολύ και κυρίως να δουλεύεις παραπάνω από τους υπόλοιπους. Δεν ξέρω να μην ξεχωρίζει κάτι στο αθλητικό κομμάτι. Όλα τα παιδιά προσπαθούν, όλα τα παιδιά γυμνάζονται, όλα τα παιδιά προπονούνται. Σίγουρα το κομμάτι του πώς διαχειρίζομαι το έξω από το ring θεωρώ πως κάνω πάρα πολύ καλά. Στο πώς προωθώ και προβάλλω τον εαυτό μου είναι κάτι νομίζω που λείπει από τους αθλητές μαχητικών αθλημάτων στην Ελλάδα και είναι πάρα πολύ χρήσιμο για να προχωρήσεις μετά από ένα σημείο και να μπορείς να βγάλεις λεφτά από αυτό. Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο μότο που ακολουθώ. Κάτι που σκέφτομαι κάποιες φορές σε καταστάσεις πίεσης είτε μέσα είτε έξω από το ring. Ότι έχεις περάσει και χειρότερα, Γιώργο. Οπότε συνεχίζω, πάω στο κεφάλι κάτω και συνεχίζω να παίζω. Και αυτό μου δίνει δύναμη. Συγκεντρωμένο με κρατάει η κάψα μου και το πάθος μου να πετύχω σε αυτό που κάνω. Νομίζω δεν με αφήνει να αποπροσανατολιστώ. Είναι σαν να φοράω παροδίδες. Οπότε αυτομάτως ό,τι περνάει από πληροφορία, το οτιδήποτε με κρατάει focus εκεί. Επόμενος μου στόχος είναι να κερδίσω τους αγώνες που έρχονται, να φτιάξω ένα καλό ρεκόρ έτσι ώστε να μπορέσω να ακολουθήσω μια αξιοπρεπή πορεία στο εξωτερικό. Σε βάθος χρόνου, μιλώντας για μεγαλύτερους στόχους και μεγαλύτερα όνειρα, θα ήθελα, βασικά θα γίνω ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα στην Ελλάδα στο χώρο της πυγμαχίας. Μου έχει τότε υπομονή, δουλειά και τα πόδια στη γη. Με κάνει πολύ χαρούμενο που είμαι μέλος της ομάδας του FitShop, όχι μόνο για τα υλικά και τα προϊόντα που είναι πολύ σημαντικά επίσης, αλλά και για την εμπιστοσύνη που μου έχει δείξει αυτή η ομάδα και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα και για την πορεία μου. Ευχαριστώ το FitShop που με στηρίζει στην πορεία μου. Έρχονται μεγάλα πράγματα. Stay tuned. Pretty Boy Cast.